Γεια σας, είμαι η Μαρία Γούτσια. Θα εκτελέσω το 81 για το Athens Throwdown, κατηγορία Scale. Έτοιμοι. 3, 2, 1. Φύγαμε. Πιο λίγες κουπιές και δυνατές. Έτσι. Όλες δυνατές και λίγες. Έτσι, όλες δυνατές. Έτσι. Αυτό είναι. Κράτα σταθερό ρυθμό. Μη βιάζεις να πας μπροστά. Έτσι, πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, σταθερά είσαι, πάμε. Μη βιάζεις να πας μπροστά. Πάρα πολύ καλά πας. Όλες δυνατές και σταθερές. Ρίξε τις κουπιές σου εκεί. Αυτό είναι. Κράτα ρυθμό. 5 ακόμα είναι. Μην ανεβάζεις. Χαλάρωσε. Στα πρες θα τα δώσεις όλα, όχι τώρα. Έλα, 2 κουπιές είναι ακόμα. Άλλη μία δυνατή. Πάμε άλλη μισή. Άστα. Ωραία, μπράβο. 2-19. Θερμίδες, 35. Έλα, μπαίνουμε, δεν το σκεφτόμαστε πολύ. Απευθείας clean and jerk. Ψηλά αγώνες. 1. Πάνω αέρα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 30 πάμε. 12. 13. 14. 15. 16. 17. Καμιά ανάσα, πάμε. 18. 19. 20. Πάμε. 21. 22. Πάμε. Μη σταματάς. 23. 24. 25. Τα έχεις, έλα πάμε. 26. Ωραία, 30. 15 πάμε, συνεχόμενοι, σε 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. 1, πάμε. Μη σταματάς πάνω. Πάνω αέρα. 2, 3, 4, 5, 6, πάμε. 7, 8, το λιγότερο 12, 9, 10, πάμε, μη σταματάς. 11, συνέχισε, 12, πάμε. 13, πάμε. 14, πάμε. 15, πάμε, 5 έμειναν, πάμε. Πάμε άλλες 4. Πάμε άλλες 3. Άλλες 2. Πάμε, μην τα αφήνεις. Άλλη μία. Πέτατε και κάτσε στο κομπηλατικό. Μηδένεις. Μηδένεις. Αργά και σταθερά, απλά να περάσεις, τίποτα άλλο. Άσο να περάσεις ακόμα στα πρες. Εκεί με 800 θα πας σιγά σιγά.
Πολύ ωραία, έτσι σταθερά, ωραία. Μετά τις 15 άρχισε και ανέβα. Μη βιάζεσαι να πας μπροστά, μη βιάζεσαι. Πίσω τραβά μόνο. Έτσι χαλάρωσε, αναπνοές πίσω. Έλα, πάμε. Είσαι πολύ καλά από θερμίδες, μια χαρά πας. Μην ανεβάσεις ρυθμό, καλά είσαι. Έτσι, χαλαρά πήγαινε. Έλα, άλλες 8 μείνανε, τίποτα. Ήρεμα. Δεν χρειάζεται να ανεβάζεις. Όλες αργές και δυνατές. Έτσι, ήρεμα, πάμε. Πρέπει να τελειώσουν απλά. Οκ. 28 θερμίδες. Πάρε μια ανάσα για 20 πάμε. Όχι λιγότερες από 20. Σε 5, 4, 3. Απευθείας clean and jerk, μην το σκεφτείς. Καμία παύση πάνω. 1, πάμε. Σταθεροποίησε. 1. Πάνω αναπνοή. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Έτσι ρυθμό. 9. Μην σταματάς. 10. Απευθείας. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Πάμε, μην σταματάς. 17. Αν έχεις κι άλλες κάνε. 18. 19. Συνέχισε. 20. Πάμε. 21. Συνέχισε. Ωραία. 21. Πάμε για 12 συνεχόμενες. Πάρε την παραλίγο πιο πέρα. 12 συνεχόμενες. Πάμε. Στο 33 θα σταματήσεις. 22, πάμε. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. Άλλες 3 θέλω. 30. 31. Πάμε. 32. Πάμε άλλη μία. 33. Ωραία. Μια οχτάρα. Μια οχτάρα. Έλα, πάμε. Όχι ακόμα, σε 5. 3. 2. 1. Μπαίνουμε, απευθείας clean and jerk, πάνω αναπνοή. Φου, πάνω, πάμε. 1. 2. 3. Στα 8 σταματάμε. 4. 5. Πάμε. Γρήγορα, 6. Γρήγορα. Μην σταματάς πάνω. 7 άλλη μία. Πάμε. Πέτα τη, φύγε. Πέτα την. Πάμε. Δεν πειράζει, πάμε. 0 είσαι. Just through. Έτσι, χαλαρά. Να φύγουν απλά οι θερμίδες, τίποτα άλλο. Όπως πριν. Ξεκίναμε 700 και θα ανεβάσουμε. Έτσι. Πιο λίγες κουκιές. Ωραία. Όχι κενές κουκιές, όλες γεμάτες. Λίγες κάνει, λίγες κουκιές. Έτσι. Αυτό είναι. Καλές ανάσες πίσω μόνο. Έτσι, ήρεμα. Έλα, τελειώνουν, δεν είναι τίποτα. Μόνο πίσω εκπνοή.
Ρύθμισε την ανάσα σου. Έτσι. Καλές αναπνοές. 21 έχουμε. Πάμε. Έλα, 4 λεπτά μείνανε. Ωραία. Πήγε. 21. Όχι λιγότερες από 20. Πάρε ανάσες. Χαλάρω στα χέρια σου. Σε 3, 2, 1. Πάμε. 20 με τη μία. Φου, πάνω. Βγάλε αέρα πάνω. Μην μένεις καθόλου πάνω. 2, 3. Πάμε. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε. Δεν σταματάμε. 13, 14, 15, 16, 17. Πάμε. Δεν σταματάμε. 18, 19. Πάμε. Μπράβο. Άστα. Άλλες 10. Χαλάρωσε. Έχουμε πολύ χρόνο. Σε 5, σε 3, 2, 1. Φύγαμε. Πάμε. 10 είναι. 1. Πάμε. Γρήγορες. Μην μένεις πάνω. 2. Μην μένεις καθόλου πάνω. 3. Πάμε. 4. Απευθείας κάτω. 5. Ψηλά αγώνες. 6. Πάμε. 7. 8. Πάμε. 9. Πάμε. Φύγε. Μηδένισε. Μηδένισε το πουλατικό και πάμε για 20. Σε 10,5 λεπτά είναι. Έλα, ήρεμα. Μηδένισε το. Πάμε. Χαλαρά. Με 700. Λίγες κουπιές. Έτσι, ωραία. 2 λεπτά έμειναν. Καλές κουπιές. Έλα, ακόμα 7 είναι. Πάμε λίγο πιο δυνατά. Λίγες είναι ακόμα. 10, πάμε. Δεκατρία, πάμε άλλη μία. Ωραία, φύγε, φύγε, φύγε. 14. Έλα, πάρε μια ανάσα, 10 δευτερόλεπτα. Έχουμε 20 με τη μία, έτσι. Έχουμε χρόνο και για τις 10 θερμίδες μετά. Περίμενε. 20 θα κάνουμε. Με τη μία, πάμε. Φου, πάνω αέρα. 2, πάμε. 3, 4, πάμε. 5, δεν σταματάμε καθόλου. 6, 7, 8, πάμε. Καμία παύση. 9, 10, 11, 12, δεν έχουμε παύση, πάμε. 13, πάμε. 14, πάμε. 15, πάμε. Γρήγορα. Σε 5, 4, 3, 2, 1. Μπαίνουμε. Πάμε. 1, 2, 3. Πάμε, άλλες 2 είναι. 4, πάμε. Άλλη μία. Ωραία. Μηδένεις το πιλατικό και φύγε. Γρήγορα. 1, 10 έμεινε. Όσο πιο γρήγορα μπορείς. Έλα, δώσε. Πάμε, δυνατά. Δυνατά. 1 λεπτό είναι. Πιο δυνατά. Δώσ' τα όλα. Πιο δυνατά. Ωραία. 3 θερμίδες. Τέλεια. Μια χαρά. Μπάρα, 20 κιλά, plate πεντάρι και πεντάρι plate 30. Με ρίγουτσια.